Ποιο γράφουμε τώρα? Αμάνι Πλησίμ. Σύρμα Κιμισίμ. Αυτό τι θα πάει να πει? Αυτό θα μας το εξηγήσουν από κάτω στα σχόλια αυτοί που ξέρουν καλά τουρκικά. Εμείς αυτό το ακούσαμε από τον Σταύρη τον Πετρίδη, τον πατέρα του Γόγου, έτσι. Και το λέγανε και να σου πω την αλήθεια και εγώ το άκουγα στο χωριό μας. Παλιοί το λέγανε αυτό. Το λέγανε παλιοί. Εγώ είχα ζητήσει πριν από πολλά χρόνια στην Τουρκία, δικούς μου, και το έχω εξηγήσει όλο το τραγούδι. Το έχω ανεβασμένο. Επομένως, επειδή είναι ενδιαφέρον τα δόντια, κρυβευτή τη σύμβου που λέει είναι σε σπάσε το δόντι. Έτσι, ωραία. Το έχεις ανεβασμένο με εξήγηση. Όλο εξηγημένο. Το τραγουδάει Σταύρης και έχω εγώ. Οι υπότιτλοι που τρέχουν από πίσω είναι ελληνικοί. Οπότε εξής κι όλα. Οπότε εντάξει. Όχι. Τώρα γράφουμε. Από τη στιγμή που δεν το έφεξε. Εμείς είμαστε απαρχαιωμένοι, Κωστά. Πάμε. Όμορφα. Meyhaneye gel çeşo